Καλημέρα. Καλημέρα. Και μου δίνανε η Παρασκευή, Παρασκευούλα είναι και μια χαρά. Λοιπόν, το είπε η Ευαγγελία πριν ξεκινήσουμε, πάνε και τα ομόφυλα. Πάνε. Τα επόμενα τώρα, έχουμε τα μη κρατικά πανεπιστήμια. Βέβαια τα ομόφυλα έχουν ουρά, έτσι. Έχει πολύ πράγμα, ναι, εντάξει, δεν το συζητάμε. Να δούμε πού είμαστε τώρα. Ευαγγελία, στη Νέα Δημοκρατία τι γίνεται. Νέα Δημοκρατία. Ήταν 51 προέκυψαν οι διαφορές, 20 κατά 31 απουσίες. Υπάρχει μια σχετική ικανοποίηση γιατί 4 βουλευτές εντάξει μεταπίστηκαν και τώρα μένει να δούμε ποιες θα είναι οι συνέπειες για αυτούς οι οποίοι δεν πειθαρχήσαν με την κομματική κυβερνητική γραμμή. Όμως αυτό θα το πούμε σε ένα δεύτερο χρόνο, όχι σε αυτή τη φάση. Νομίζω ότι ο Μητσοτάκης είναι ο κερδισμένος της ιστορίας γιατί αυτός έφερε το νομοσχέδιο, το έκανε νόμο, άρα κερδίζει λίγο χώρο παραπάνω σε αυτό που λέμε κέντρο. Προφανώς η ομιλία Σαμαρά είναι μια σοβαρή ομιλία, πολύ σημαντική, δηλαδή έβαλε πλατφόρμα ο Αντώνης Σαμαράς. Έτσι την δηλώση του κόμματος των και ήταν κυρίαρχο θέμα. Δύο αναγνώσεις έχει η ιστορία του Αντώνη Σαμαρά. Η μια ότι η Νέα Δημοκρατία δίνει μια εκπροσώπηση, ας πούμε, στην πιο δεξιά της πλευρά. Η άλλη ότι σίγουρα είναι μια σοβαρότατη διαφοροποίηση. Πολλά χρόνια πίσω όμως πια. Και νομίζω. Πολυμέτωπη σε μόνο τα ομόφυλα. Ναι, δεν μίλησε μόνο για τα ομόφυλα. Μα γι' αυτό λέω ότι αυτό που έκανε ο Αντώνης Σαμαράς στην πραγματικότητα είναι πλατφόρμα. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι. Ακριβώς. Μόνο ομόφυλα ζευγάρια. Τώρα, να πάμε λίγο στο ΣΥΡΙΖΑ και να δούμε τι γίνεται εκεί. Ελένη. Όχι, καταρχήν να πούμε για τα προβλήματα που έχει η κυβέρνηση. Γιατί η κυβέρνηση δεν βγήκε αλόφητη από αυτή την ιστορία. 51 βουλευτές, 20 δηλαδή κατά, γιατί το κατά έχει σημασία. Πρώην Πρωθυπουργός με μια τέτοια πλατφόρμα και μια τέτοια ομιλία, όχι μόνο κατά του νομοσχεδίου, αλλά και κατά του ίδιου του Πρωθυπουργού. Βάζοντας μέσα εθνικά θέματα. Βάζοντας ακόμα και το θέμα των αγροτών. Δεν είναι μία, θα λέγαμε, απλή κατάσταση για το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Προφανώς ο κύριος Μητσοτάκης έφερε το νομοσχέδιο, πέρασε το νομοσχέδιο. Είναι μία καλή στιγμή για την κυβέρνηση, γιατί όντως είναι ένα προοδευτικό νομοσχέδιο. Όμως τα απόμερα, είναι και για το κυβερνών κόμμα πάρα πολύ σοβαρά. Τώρα, σε ό,τι αφορά το ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Πολάκης καταψήφισε, γιατί όλη η ιστορία γίνεται, γιατί ενώ έχουν καταψηφίσει πάρα πολύ, τα βλέμματα όλων είναι στραμμένα στον κύριο Πολάκη. Καλά, είπε και ψέματα, ρε Ελένη, χτες. Χτες είπε ψέματα, όμως. Έκανε μία ανάρτηση και είπε τους λόγους για τους οποίους καταψήφισε. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι ο κύριος Πολάκης το έκανε γιατί τη συγκεκριμένη στιγμή είναι οι σχέσεις του δεν είναι καλές με τον κύριο Κασελάκη και μέχρι εκεί. Δεν υπάρχει κανένα θέμα. Ο κύριος Κασελάκης αυτό που θα κάνει... Θα τον διώξει από υπερσυντονιστή, Ελένη. Δεν άκουσα. Θα τον διώξει από υπερσυντονιστή. Αυτό είναι... Μια εσωκομματική διαδικασία. Ναι, όχι απλή. Το λέω γιατί. Γιατί δεν είναι απλή. Να σου εξηγήσω πώς εγώ διαβάζω αυτή την ιστορία. Ο Μητσοτάκης είναι... προσπαθεί να πάρει το χώρο του κέντρου και το πετυχαίνει συνέχεια. Ο Πολάκης, υψηλόβαθμος στέλεχος, δημιουργεί ζήτημα στον Κασελάκη αυτή τη στιγμή. Νομίζω δημιουργεί ζήτημα και στον εαυτό του γιατί, για παράδειγμα. Παρότι χθες υπήρχαν και αναρτήσεις, αυτό που είπε και η Κατερίνα, οι οποίες αποδείχθηκε ότι οι φωτογραφίες δεν ήταν χθεσινές, αλλά ήταν προχθεσινές, υπάρχει και ένα κόμμα που είναι απορίας άξιον, ίσως θέλει μια απάντηση. Αν το θυμάμαι καλά, αν όχι, διόρθωσέ με, όταν έφερε αυτή την πρόταση για το γάμο των ομόφυλων ζευγαριών και την παρένθετη μητέρα, ο ΣΥΡΙΖΑ είχε τις υπογραφές όλων και του κυρίου Κασελάκη. Θέλω να πω δηλαδή ότι έφερε μια πρόταση ο ΣΥΡΙΖΑ. Που την είχε υπογράψει ο κύριος Κασελάκης, πιο προχωρημένη από αυτή που ψηφίστηκε χθες. Πολάκης. Που την είχε υπογράψει ο κύριος Πολάκης, πιο προχωρημένη.
Ξέροντας βέβαια ότι δεν θα περάσει αυτή η πρόταση, είχε τις υπογραφές. Η κυβέρνηση λέει αντισυνταγματικό το νόμο που έφερε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός και τον χειροκρότησε. Ρε παιδί μου, πρόβλημα είναι αυτό. Εμείς δεν λέμε ότι δεν είναι πρόβλημα. Φυσικά και είναι πρόβλημα. Όχι για μένα. Ελένη, μισό λεπτό. Είναι πρόβλημα. Είναι πρόβλημα για τη Νέα Δημοκρατία. Είναι πρόβλημα για τη Νέα Δημοκρατία. Όχι, μισό λεπτό να πω. Αλλάζει τα πάντα. Εγώ Ρε Ελένη, είναι το νούμερο 2 του κόμματος. Είναι ο άνθρωπος που τον έβγαλε πρόεδρο τον Κασελάκη. Δεν είναι ένας τυχαίος. Δεν είναι ένα κασιμάτι. Αλήθεια. Ναι. Αλήθεια. Αλήθεια τι. Ο κύριος Βορύδης είναι τυχαίος λοιπόν. Μα αυτό σου λέω τόση ώρα. Ότι είναι πρόβλημα για τη Νέα Δημοκρατία ο Βορύδης. Και ότι είναι πρόβλημα και η κυρία Κεφάλα για μένα. Δεν μπορεί να είναι υφυπουργός οικογένειας. Πείτε μου λοιπόν. Μα το ίδιο λέμε, ρε Ελένη. Η Νέα Δημοκρατία είναι τυχαίος. Ρε Ελένη, το ίδιο λέμε. Ωραία. Εγώ παραδέχομαι ότι ο Βορύδης είναι πρόβλημα. Εσύ δεν παραδέχεσαι ότι ο Πολάκης είναι. Στον κύριο Σαμαρά και στον κύριο Βορύδη και πόσοι στον κύριο Πολάκη. Λοιπόν, κάτι θέλει να πει η Ευαγγελία που δεν μπορεί να φωνάξει και πολύ λόγω προσφάτων καταστάσεων. Ναι, για πες Ευαγγελία και να ακούσουμε το Θανάση μετά. Και στη Νέα Δημοκρατία, που πούμε από την αρχή, υπάρχει θέμα, θα το δουν στο δεύτερο χρόνο, οι τρεις υφυπουργοί οι οποίοι απήχαν, είναι θέμα. Και ο Βορύδης είναι θέμα. Ο Βορύδης είναι θέμα. Μεγάλο δεν θέμα κανείς, είναι. Εκεί δεν υπάρχει θέμα. Όμως, στο ένα κόμμα υπήρχε κομματική πειθαρχία, στο άλλο ήταν μια προαποφασισμένη. Υπήρχε, το είχε πει ο Κασελάκης, ρε Ελένη. Δεν υπήρχε. Δεν είπε προχτές ο Κασελάκης. Δεν υπήρχε κομματική πειθαρχία με την έννοια. Ποια έννοια, τι έννοια, τι έχει άλλη έννοια, η μία κομματική, άλλο η άλλη άλλη. Αυτό είναι ο ορισμός. Μιλάμε όλοι μαζί, έχει μια φόρτιση. Να ακούσουμε λίγο το Θανάση. Εγώ θα πω το εξής πάντως. Μην ξεχνάμε κάτι. Ότι η Νέα Δημοκρατία είναι ένα κόμμα που έχει ένα μεγάλο συντηρητικό κομμάτι μέσα. Μην ξεχνάμε ότι ο Αντώνης Σαμαράς που είχε την ομιλία αυτή που είχε χθες, ήταν αρχηγός της και πρωθυπουργός πριν από μία δεκαετία. Άρα λοιπόν υπάρχει ένα συντηρητικό κομμάτι που το περιμένεις ότι θα έχει αυτή την έκφραση. Όμως η Νέα Δημοκρατία φέρνει το νομοσχέδιο και το κάνει νόμο. Στο ΣΥΡΙΖΑ δεν περιμένεις ότι θα υπάρχει αυτή η άποψη. Και άκουγα κάποιους, ας πούμε, να λένε ότι μα και τελικά η επιχειρηματολογία, ένα μέρος επιχειρηματολογίας αυτών που λέει ο κύριος Πολάκης μπορεί να είναι και μέρος επιχειρηματολογίας που χρησιμοποιεί ο κύριος Σαμαράς. Δεν νομίζω ότι είναι ακριβώς έτσι. Αλλά τελικά το αποτέλεσμα είναι ότι και ο ένας δεν ψηφίζει και ο άλλος δεν ψηφίζει. Αυτό λοιπόν είναι πιο πρόβλημα για το ΣΥΡΙΖΑ. Και μετά από αυτό όμως, γιατί ο καθένας είναι ένα θέμα συνείδησης, ας πούμε, ότι έχει την άποψή του και δικαίωμα να την υποστηρίξει. Είναι ένα εσωκομματικό ζήτημα. Γιατί ο Πολάκης είναι ο Πολάκης στο ΣΥΡΙΖΑ. Και για τον Κασελάκη ο Πολάκης είναι ο Πολάκης. Είναι σημαντικό πρόσωπο. Όταν λοιπόν έχει ένα ακόμα εσωκομματικό πρόβλημα ο ΣΥΡΙΖΑ, μια εβδομάδα πριν το συνέδριο, δεν το λες και το καλύτερο. Αυτό φαντάζομαι δεν μπορεί κανένας να διαφωνεί. Είναι έτσι. Μάλιστα. Όπως και στο ΠΑΣΟΚ. Κάτσε να ακούσουμε λίγο το Θανάση και μετά να πιάσουμε και το Πασόκ. Εγώ θέλω να κάνω ένα σχόλιο, να πω ότι από τη Νέα Δημοκρατία δεν ψηφίσαν, πόσοι δεν ψηφίσαν, 50-50 τόσοι. Σχεδόν λοιπόν, το ένα τρίτο. Σχεδόν το ένα τρίτο. 51 είναι στο σύνολο. Ένα μεγάλο κομμάτι από το Πασόκ και ένα μεγάλο κομμάτι και τελικά όλο το πρόβλημα θα μεταφερθεί στο ΣΥΡΙΖΑ για τον έναν. Που έτσι είναι. Και επίση ένα πολιτικό σχόλιο θέλω να κάνω μόνο, ότι βρίσκονται στην ίδια πλευρά σήμερα Βελόπουλος, Κουτσούμπας, Σαμαράς και Πολάκης. Ναι, είναι μια γενίκευση τώρα. Δηλαδή... Για τη στάση του ερμηνεύει. Είναι στην ίδια πλευρά. Γιατί ψηφίσαν από την ίδια πλευρά και περίπου το ίδιο σκεπτικό. Εγώ δεν θα ήθελα να το δω. Θέσουμε και τη νίκη και τους Σπαρτιάτες. Δεν θα ήθελα να το δω. Για τον Πολάκη. Εμένα πιο πολύ απορία, επιμένω, μου προξενεί το ότι ο κύριος Πολάκης υπέγραψε αυτή την πρόταση νόμου του ΣΥΡΙΖΑ πριν λίγο καιρό που ήταν πιο προωθημένη από αυτή που πήγε στη Βουλή χθες, γνωρίζοντας ότι αυτή η πρόταση δεν θα τύχει ψηφοφορίας. Και χθες αυτή την πρόταση, η οποία ήταν πιο περιορισμένη, δεν την ψήφισε. Αυτό σημαντικό. Μου δημιουργεί ερωτηματικά. Εγώ θέλω να πω ότι με αυτό που έγινε πάντως χθες το βράδυ, γιατί είναι η ουσία, γιατί είδαμε πάρα πολύ ωραίες σκηνές, πραγματικά πολύ ωραίες σκηνές. Ήταν κόσμος ώρες ολόκληρες στα θεωρία και περίμενε να υπερψηφιστεί αυτό. Και άνθρωποι, δηλαδή η ομιλία του Μπιμπίλα και ειδικά το κλείσιμο. Ο Σπύρος Μπιμπίλας ήταν συγκλονιστικός, πραγματικά. Ομιλία, να πούμε ότι η Πλευσή Ελευθερία με τους 6 βουλευτές δεν είχε καμία διαφοροποίηση. Πραγματικά. Είναι το μόνο unblock κόμμα. Ναι. Στο θέμα αυτό. Ναι. Κατερίνα, φτάσουμε και την παρουσία της Προέδρου της Δημοκρατίας στο τραπέζι που έγινε μετά. Που παρήθηκε ο κύριος Σκέρτ, ο κύριος Μπακογιάννη. Ναι. Ήταν ένα μήνυμα που στηρίζει. Ναι.
Εγώ ήθελα να πω λοιπόν ότι εκτός από το ότι πολλοί άνθρωποι νιώθουν καλύτερα σήμερα, δεν έχει λυθεί το πρόβλημα. Δηλαδή μην το παρουσιάζουμε ότι με την ψήφιση του γάμου, την ισότητα στο γάμο, ότι λύθηκε ο κοινωνικός ρατσισμός, η απομόνωση, ότι όλοι θα βγουν και θα φωνάζουν και θα τρέχουν με εξέπλεκες στις κοτσίδες στα λιβάδια. Είναι ένα βήμα πολύ σημαντικό. Και θεσμικό βήμα, γιατί τα σημαντικά βήματα πολύ σημαντικό. Είναι τα θεσμικά. Αλλά αυτό δεν αλλάζει από τη μια μέρα λοιπόν, στην άλλη. Για να κλείσουμε, γιατί μας πήρε ώρα όλο αυτό το θέμα, να ακούσουμε λίγο το Θανάση με τα αγροτικά. Τι εικόνα έχει, Θανάση, δηλαδή. Είναι αυτή που είπα και χθες. Νομίζω ότι θα λειτουργήσει ως βαλβίδα αποσυμπίεσης η κάθοδος στην Αθήνα. Χωρίς τρακτέρ, θεωρώ. Κάποιοι μπορεί να βρουν μια λύση να έρθουν 5-10 τρακτέρ να μπουν στην Καλά, Αθήνα. Καλά, τρακτέρ να έρθουν στην Αθήνα υπάρχουν. Εδώ τα Μεσόγεια, πολλές περιοχές. Ναι, ναι, ναι. Είναι περιοχές που έχουν αγροτικές εκτάσεις. Το να μαζευτούν 50% τρακτέρ δεν είναι και δύσκολο. Ναι, όλη αυτή η ιστορία έχει κουράσει και την κοινωνία και τους ίδιους. Νομίζω ότι δεν μπορεί μετά από 20-25 μέρες κινητοποιήσεων τώρα να γίνει ο κακός χαμός. Πιστεύω ότι μέχρι εκείνο το διήμερο-τριήμερο θα έχουμε κάποιους αποκλεισμούς δρόμων, αλλά νομίζω ότι τελειώνει αυτή η ιστορία. Από την Τρίτη και μετά. Δηλαδή και από τη στιγμή που από την πλευρά της κυβέρνησης το μήνυμα είναι σαφές. Ού καν λάβει παρά του μία κοντό. Η κυβέρνηση λέει ακριβώς το ότι μαζί τελειώσαμε, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Ούτε σε επίπεδο διαλόγου με τον Πρωθυπουργό εννοώ, ούτε σε επίπεδο προφών. Από εδώ και πέρα είναι τα θεσμικά θέματα τα οποία θα αναπτυχθούν. Οι αγρότες, το μόνο που θα. Ευαγγελία, συγγνώμη, το μόνο που θα μπορούσαν να πάρουν και θα έπρεπε να εστιάσουν εκεί, λοιπόν, και να είναι αλληλέγγυοι στους συναδέλφους τους, είναι σε ό,τι αφορά τη Θεσσαλία. Δεν ξέρω καλά τη διαδικασία, πόσο γρήγορα ή πόσο αργά προχωράει. Είναι μια διαδικασία όμως, η οποία προφανώς έχει προβλήματα. Θα πρέπει να πέσουν πάνω εκεί, προκειμένου να τρέξουν οι διαδικασίες και να πάρουν ο κόσμος και οι άνθρωποι αυτοί τις αποζημιώσεις, προκειμένου να μπορέσουν να ζήσουν. Λοιπόν, πάμε να τα γράψουμε τα υπόλοιπα, τη βροχερή αυτή η Παρασκευή. Θα ανοίξει το Σαββατοκύριακο, πες μας εσύ. Όχι, θα στρώσει λίγο. Δηλαδή, οι βροχές το Σαββατοκύριακο δεν θα έχει πολλές. Κρυάκι, όχι κρύο χειμωνιάτικο, αλλά λίγο ψυχρούλα σε σχέση με τα προηγούμενα θα την έχουμε. Μέχρι εκεί. Ήπια είναι τα πράγματα. Ο ένας ήπιος χειμώνας μέχρι όσο φαίνεται, δηλαδή και για μια εβδομάδα ακόμα. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα.